Γεια σας και καλώς ήρθατε πάλι πίσω στο κανάλι μου σε ένα νέο βίντεο και όπως είδατε από τον τίτλο σήμερα θα σας δείξω τι πράγματα έχω εγώ μέσα στη τσάντα του baby. Είναι η τσάντα δηλαδή που παίρνουμε μαζί όταν βγαίνουμε έξω για βόλτες ή άμα πάμε κάποια εκδρομή. Μέχρι στιγμής έχουμε βγει για μια εκδρομή και για 3-4 βολτούλες, όχι περισσότερο. Και θα σας δείξω τι εγώ έχω μέσα στη τσάντα, να μου πείτε κι εσείς τι μπορεί άλλο να χρειαστώ στο μέλλον ή να χρειάζομαι ήδη τώρα να μην το έχω καταλάβει. Προς το παρόν δεν μου έχει λείψει κάτι από αυτά που έχω ήδη μέσα στη τσάντα. Ελπίζω να μην μου λείψει κάποια στιγμή κάτι, αλλά ίσως μεγαλώνοντας το παιδί όλο και κάτι θα χρειάζεται, κάποιο παιχνίδι, όλο και κάτι. Οπότε οτιδήποτε άλλο που μπορεί να μην το έχω εγώ εδώ σαν ιδέα ή οτιδήποτε μπορεί να με βοηθήσει, θέλω να μου το γράψετε από κάτω. Δεν θέλω να είναι αυτή η γωνία των βίντεο μου πλέον, θέλω να είναι μέσα στο δωμάτιο. Απλά πριν λίγες ημέρες γύριζα το βίντεο που σας είχα τάξει ότι θα σας κάνω το βίντεο με το πώς καθαρίζω εγώ το σπίτι τώρα με τον μπαμπάκο και τι προϊόντα καθαριστικά χρησιμοποιώ. Και την ώρα που το γυρνούσα μου έσπασε το τρίποδο. Ήταν εκείνη η μέρα, μου τυχαίνανε όλα τα στραβά, μου πηγαίνανε όλα πραγματικά στραβά. Έτυχε και εκείνο, βέβαια το τελείωσα το βίντεο, αλλά τα πλάνα δεν είναι ακριβώς αυτά που θα ήθελα να δείτε. Οπότε θέλω και γι' αυτό να μου γράψετε από κάτω αν σας πειράζει να το ανεβάσω, αν και τα πλάνα είναι λίγο περίεργα ή αν θέλετε να το ξαναγυρίσω στο μέλλον. Έχω βρει ένα τρίποδο που μου αρέσει, αλλά δεν το βρίσκω στο κατάστημα που θέλω εγώ να το πάρω, οπότε περιμένω να το ξαναφέρουν, μου πάνε θα το ξαναφέρουν, οπότε τις επόμενες εβδομάδες θα έχω και τρίποδο. Οπότε επειδή τώρα δεν έχω πολύ να στηρίξω την κάμερα, είναι εδώ πέρα το μοναδικό σημείο που χωρίς τρίποδο είναι το καλύτερο. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Επίσης, επειδή στα περισσότερα μου βίντεο με ρωτάτε για το μπλουζάκι και για το κραγιόν, είναι οι πιο συχνές ερωτήσεις, θα σας γράφω, ελπίζω τουλάχιστον να το θυμάμαι από εδώ και πέρα, να σας γράφω στα περισσότερα βίντεο από κάτω και ποιο κραγιόν είναι και το ρούχο που φοράω. Λοιπόν, η τσάντα που εγώ χρησιμοποιώ, δεν έχω πάρει κάποια ιδιαίτερη τσάντα. Έχω πάρει την τσάντα που είχε το καρότσι, η οποία μέχρι στιγμής με έχει βολέψει και χωράει μέσα τα πάντα. Έχει το κλασικό, το μεγάλο, το φερμουάρ που είναι η μεγάλη θήκη και έχει εδώ πέρα και μια πιο μικρή. Μέσα σε αυτή την πιο μικρή έχω μάσκες, ναι, έχω μάσκες. Άμα πάω πουθενά και θέλει κάποιος να πάρει το μπεμπάκο αγκαλίτσα, να του δώσω μάσκα να φορέσει. Το ρόσο είναι μικρούλης βασικά και επειδή κυκλοφορούν και όλοι αυτοί και φοβάμαι, γι' αυτό το λόγο τα κάνω αυτά. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Την πιπίλα και τον πιπέρο που θα σας δείξω δεν είναι αυτά που χρησιμοποιώ, διότι δεν με έχουν βολέψει, οπότε τα έχω στην άκρη. Και επειδή αυτά που χρησιμοποιώ είναι όλα αποστηρωμένα και είναι στο ψυγείο και δεν θέλω να τα βγάλω να τα χαλάσω, θα σας δείξω τώρα απλά πιο μπουκάλι, ένα μπουκάλι και μία πιπίλα. Οπότε, μπουκάλι ή μπουκάλια, ανάλογα με το πόσο εσείς θα είσαστε έξω από το σπίτι, τα μπουκάλια όταν θα λείψω πάρα πολλές ώρες, παίρνω μαζί μου και αυτά τα ψυγιάκια που είναι τσεντάκια. Αυτά. Και βάζω μέσα παγωκίστες και βάζω εκεί τα μπουκάλια για να μην χαλάει η αποστήρωση. Δηλαδή στην εκδρομή που είχαμε πάει το είχα κάνει. Τώρα, άμα πάω για 2-3 ώρες κάπου βόλτα, επειδή ακόμα ο καιρός είναι δροσερός, δεν θα το κάνω. Αλλά πάντα έχω μέσα μπουκάλι και πιπίλες. Συνήθως έχω δύο μέσα στη τσάντα πιπίλες και μία που ήδη έχει το μωρό. Άμα πέσει κάτω κάποια ή οτιδήποτε, έχω μια καβάντζα στην ουσία. Και θέλω να σας ρωτήσω, κυκλοφορούν στα καταστήματα που είναι για παιδάκια, για μωρά, κάτι μαντιλάκια τα οποία στην ουσία αποστηρώνουν την πιπίλα? Δεν μιλάω τώρα για αυτή την ηλικία που είναι μικρούλης, αλλά μιλάω για αργότερα. Αν τα έχετε δοκιμάσει και πώς σας φάνηκαν, αν είναι πικρά, γιατί τα μαντιλάκια συνήθως είναι πικρά και δεν νομίζω ότι έχουν ενόπνευμα. Σίγουρα θα έχουν κάποια άλλα συστατικά όπου κάνουν μια αποστήρωση, ας πούμε, στην πιπίλα. Αν τα έχετε δοκιμάσει, θέλω να μου πείτε τη γνώμη σας. Ώρες-ώρες νιώθω ότι δεν παίρνω ανάσα, ότι μιλάω τόσο πολύ και τόσο γρήγορα που δεν παίρνω ανάσα. Το επόμενο για εμένα που δεν θυλάζω και είναι πάρα πολύ σημαντικό είναι αυτές εδώ πέρα οι δοσομετρητές, στην ουσία είναι για την φόρμουλα. Είναι πάρα πολύ ωραία συσκευασία αυτή εδώ πέρα. Πραγματικά μου έχει λύσει τα χέρια, γιατί μπορείς να προσθέσεις όσα θέλεις από κάτω και βάζεις μέσα τη δόση της σκόνης που τρώει το μωρό, έτσι τις έχεις έτοιμες και κατευθείαν το ρίχνεις μέσα στο μπιμπερό και δεν έχεις πρόβλημα. Και θέλω να σας δείξω ότι βγάζεις το καπάκι, έχει αυτό εδώ και όταν τελειώσει απλά το βγάζεις, βγάζεις και... Πώς το σφίξα έτσι, βγάζεις και αυτό, το βάζεις από κάτω και έχεις τη σκόνη για το επόμενο μπιμπερό του έτοιμη. Με έχει βολέψει πάρα πολύ. Τζάμπο, πολύ οικονομικό και πάρα πολύ πρακτικό. Επίσης έχω ένα θερμό, είχα πάρει ένα μπλε θερμό για να του ταιριάζει, γιατί το rose gold με το αγοράκι μου δεν ταιριάζει, είναι η αλήθεια, αλλά το έσπασα. Θα μου πεις πώς έσπασες ένα θερμό, είναι πάρα πολύ δύσκολο, και όμως
εγώ μπορώ να τα καταφέρω και το έσπασα το θερμό, παιδιά. Και πέρα από αυτό, αυτό εδώ το θερμό είναι το μοναδικό το οποίο κρατάει είτε το καυτό είτε το κρύο τόσες πολλές ώρες. Πάρα πολλές ώρες. Το χρησιμοποιούσα πολύ και κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης, επειδή λόγω με τις αναγούλες ήθελα να πίνω κρύα νερά, με ανακούφιζε το κρύο νερό. Φανταστείτε, το γέμιζα με νερό από το ψυγείο το βράδυ και μέχρι το πρωί το νερό ήταν παγωμένο. Πάρα πολύ ωραίο. Νομίζω ότι το βρίσκεται στο πλαίσιο. Έχω επίσης αυτά εδώ τα σακουλάκια που σας είχα δείξει ότι κλείνουν αεροστεγός, μία λαξιά ρούχα. Βασικά έχω ένα φορμάκι, ένα φανελάκι και καλτσούλες. Σε περίπτωση που είμαστε κάπου έξω, είναι πολύ πρόχειρα αυτά που έχω βάλει εδώ μέσα. Σε περίπτωση που είμαστε έξω και κάτι λερωθεί, οτιδήποτε πάθει το μωρό, να έχω να το αλλάξω, να μην το αφήσω βρεγμένο σε περίπτωση που βραχεί λερωμένο, άμα λερωθεί οτιδήποτε. Επίσης έχω γαντάκια και σκουφάκι. Σε περίπτωση που πάμε κάπου κάποια μέρα και έχει παραπάνω κρύο όπως είχα υπολογίσει, να έχω το παιδί να το ντύσω, να είναι ζεστό. Λοιπόν, μέσα σε αυτή την τσάντα του καροτσιού είχε και αυτή εδώ πέρα την αλαξιέρα. Είναι σελτεδάκι στην ουσία, το οποίο ακόμα δεν έχει χρησιμοποιηθεί. Ελπίζω να μην χρειαστεί να το χρησιμοποιήσω κάπου που δεν θέλω να το χρησιμοποιήσω. Δηλαδή, θα με πείτε περίεργη τώρα, το ξέρω, αλλά δεν θα ήθελα να πάω να κουμπίσω, αν και θα τα πλύνει μετά, θα τα βάλει στο πλυντήριο. Αλλά παρόλα αυτά δεν θα ήθελα να πάω να κουμπίσω το μωρό, τα πράγματα του μωρού πάνω σε μια αλαξιέρα που δεν ξέρω ποιος μπορεί να έχει κάνει τι. Δεν μιλάω για τα υπόλοιπα μωράκια, σε καμία περίπτωση δεν συγχαίρω με τα υπόλοιπα μωράκια, αλλά επειδή πολλά βλέπεις, δεν ξέρεις τι μπορεί να του έχει καρφωθεί του καθενός στον εγκέφαλο και το τι να έχει κάνει. Έχω κι άλλο ένα σελτεδάκι δικό μου για να βάζω πάνω από αυτό, σε περίπτωση που χρειαστεί όντως να τον αλλάξω έξω και ακόμα δεν έχει χρειαστεί και ελπίζω να μην χρειαστεί. Έχω επίσης αυτό εδώ πέρα το κλειψάκι, δεν ξέρω αν υπάρχει κάποια ονομασία. Είναι αυτό το κλειψάκι που βάζεις κάτω την πιπίλα και του πιάνεις αυτό πάνω στο ρουχαλάκι του για να μην φεύγει η πιπίλα, να μην του πέφτει. Μέσα στο σπίτι δεν το χρησιμοποιώ, είναι η αλήθεια, γιατί δεν πολύ παίρνει πιπίλα, είναι η αλήθεια, αλλά όταν είμαστε έξω του το βάζω πάντα να μην πέσει, να μην ακουμπήσει κάπου που δεν πρέπει και να μην το δω και να μην την ξαναβάλω στο στόμα, οπότε πάντα έχω και αυτό το κλειψάκι τζάμπο και αυτό. Και επίσης έχω αυτό το τέλειο νεσεσεράκι, το οποίο μου το είχαν στείλει δώρο από τα Νάκας. Είναι πάρα πολύ ωραίο και χωράει πολλά πράγματα μέσα. Είναι μπλε γαλάζιο, βασικά με μπλε αστεράκια. Και εδώ μέσα έχω όλα τα πράγματα που μπορεί να χρειαστώ για να τον αλλάξω ή οτιδήποτε άλλο. Λοιπόν, αν ποτέ χρειαζόταν να πάω σε κάποιο μαγαζί, σε κάποιο εμπορικό κέντρο που έχουν αυτές τις ειδικές αλαξιέρες στις γυναικείες τουαλέτες για να μπορείς να αλλάξεις το παιδί σε περίπτωση που χρειαστεί κάποια στιγμή να το κάνω, πείτε με υποχόνδρια, πείτε με ό,τι θέλετε, εγώ έτσι νιώθω καλά για το παιδί μου και αυτό θα κάνω. Έχω πάρει ντετόλ μαντιλάκια για να καθαρίσω πρώτα και μετά να ακουμπήσω τα πράγματα του μωρού πάνω. Και μπορεί να μου χρησιμοποιήσω και σε οτιδήποτε άλλο τα ντετόλ μαντιλάκια, οπότε δεν ξέρεις τι μπορεί να γίνει. Λοιπόν, επίσης έχω μία σοντοκρίμ travel size συσκευασία, η οποία πραγματικά με έχει βοηθήσει πολύ, γιατί δεν χρειάζεται να έχεις ολόκληρη την κουμούτσα τη σοντοκρίμ μαζί. Έχεις αυτή εδώ και τελειώνεις. Μου την είχαν δώσει δώρα από ένα φαρμακείο όταν είχα πάει να ψωνίσω κάποια πράγματα για το μωρό. Έχω επίσης τα αγαπημένα μας μαντιλάκια, τα οποία είναι pampers. Αυτά εδώ είναι ό,τι καλύτερότερο έχω χρησιμοποιήσει μαντιλάκια. Καταρχάς είναι πάρα πολύ βρεγμένα και αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Και το 99% είναι νερό. Οπότε για έξω ειδικά είναι ό,τι πρέπει. Δηλαδή, άμα πας κάπου με το παιδί ένα ταξίδι, εγώ το βλέπω έτσι πάντα. Μην με κατηγορήσετε, παιδιά. Εγώ αυτό θέλω για το παιδί μου και αυτό το κάνω. Θεωρώ ότι αυτά εδώ που έχουν περισσότερο νερό από ότι οτιδήποτε άλλο, αν και όλα είναι αγνά και όλα είναι. Πώς το λένε, τα έχουν ελέγξει τέλος πάντων για την παιδική επιδερμίδα, για την βρεφική επιδερμίδα. Θεωρώ ότι όταν θα πάω με το παιδί μου κάπου ταξίδι, ας πούμε όταν είχαμε πάει στη Τρίκαλα Κορινθίας πριν κάνα μήνα περίπου με το μωρό και αργήσαμε να γυρίσουμε, όταν έπρεπε να τον καθαρίσουμε μαντιλάκια, χρησιμοποίησα αυτά εδώ, γιατί ας πούμε έγινε 9 η ώρα η αλλαγή. Μέχρι τις 9 η ώρα το βράδυ που εμείς γυρίσαμε στο σπίτι, θεωρώ ότι πρέπει να έχει κάτι πιο άγνο πάνω του, από τη στιγμή που δεν έχεις νερό να μπορείς να ξεπλύνεις το παιδί. Οπότε έχω επιλέξει να χρησιμοποιώ αυτά εδώ τα μαντιλάκια. Έχω μαζί μου και τις Pharmacept 2 δείγματα. Σε περίπτωση που είμαστε κάπου και μπορώ να το πλύνω σε κάποιο φιλικό σπίτι, οτιδήποτε, έχω τα δείγματάκια μαζί. Κάθε φορά που πάω εγώ σε φαρμακείο και παίρνω για το μόνο πράγματα, μου βάζουν τέτοιο. Οπότε έχω πάρα πολύ μεγάλο όγκο τέτοιων δείγματων μέσα στο μπάνιο και τα έχω μέσα στη τσάντα για όταν και άμα χρειαστεί να μην παίρνω ολόκληρη τη συσκευασία. Επίσης έχω μαζί μου κάποια
φυσικούς ορούς, αμπούλες με φυσικούς ορούς και αποστηρωμένες γάζες άμα χρειαστεί. Εδώ μέσα έχω τις πάνες του. Έχω βάλει τις πάνες πάλι μέσα σε αυτή τη συσκευασία που κλείνει αεροστεγός για να προφυλάσσονται, γιατί στην τελευταία μας βόλτα είχα πάρει μαζί μου της Dr. Brown το μπιμπερό που χρησιμοποιώ για το μωρό, γιατί να το βάλω όρθιο, τα είχα βάλει ξαπλωμένο και χύθηκαν τα πάντα, οπότε καλύτερα είναι να τα προστατεύω αυτά εδώ. Αν και αυτό εδώ το τσαντάκι δεν είχε βρεχεί τίποτα, γιατί μέσα είναι αδιάβροχο, οπότε δεν είχα φόβο, αλλά για καλό και για κακό εγώ το κάνω αυτό. Έχω ένα γάντι, ούτε δεν ξέρεις που μπορεί να χρειαστεί και το γαντάκι, οπότε το έχω μαζί μου. Και έχω επίσης και σακουλίτσες απορριμμάτων. Όταν πάω έξω και αλλάζω τον μπεμπάκο, αν έχει κάνει την ανάγκη του, καταλαβαίνετε, να τα βάζω και μέσα στη σακουλίτσα, γιατί δεν θέλω να τα πετάω έτσι, να υπάρχει κάποιο ζμί οτιδήποτε. Θέλω να προσέχω όσο πιο πολύ μπορώ. Και επίσης έχω μαζί και αυτή εδώ πέρα τη θερμοφόρα που είναι από Sephora, όπου πατάς εδώ πέρα ένα κουμπί και κατευθείαν ζεσταίνει, δεν χρειάζεται ρεύμα ή οτιδήποτε. Θα μου πεις γιατί την έχεις μαζί. Δεν ξέρω. Βασικά μου έχουν περάσει διάφορα το μυαλό. Δεν θα τα μοιραστώ μαζί σας γιατί θα με κοροϊδέψετε. Οπότε την έχω για καλό και για κακό. Δεν ξέρεις ποτέ μπορεί να χρειαστεί. Αυτά τα παιδιά είναι τα πράγματα που έχω μαζί μου στην τσάντα του μπεμπάκου. Δεν ξέρω αν χρειάζεται κάτι παραπάνω. Πραγματικά θέλω τα φώτα σας. Μέχρι στιγμής εγώ δεν έχω χρειαστεί κάτι άλλο. Σίγουρα έχω μαζί του. Δηλαδή πριν τον πάρω μαζί, βάζω στο αυγό κουβερτούλες και σεντονάκι από κάτω. Δεν ξέρω τι άλλο θα μπορούσα να χρειαστώ. Η αλήθεια είναι ότι όντως δεν μου έχει χρειαστεί κάτι. Δηλαδή και στο. Πες το, με 2 ώρες ύπνου, κολλάει ο εγκέφαλος. Στην εκδρομή που είχαμε πάει, που λείψαμε σχεδόν μια ολόκληρη μέρα από το σπίτι, δεν χρειάστηκα κάτι άλλο. Α, επίσης θέλω να σας πω ότι εδώ μέσα, πέρα από το ρούχο, τώρα δεν θέλω να το ανοίξω γιατί έχω σιδερώσει. Εδώ έχω και πανάκι το οποίο είναι για τις γουλίτσες. Όταν τον ταΐζω έξω, να έχω και ένα τέτοιο πανάκι. Σιγά σιγά θα αρχίσουμε να χρειαζόμαστε και σαλιάρα. Σίγουρα, γιατί έχουν αρχίσει τα σελάκια και κάνουν εμφάνιση. Αυτά είναι τα πράγματα που εγώ παίρνω μαζί. Θέλω οπωσδήποτε να μου γράψετε από κάτω τι άλλο μπορεί να χρειαστώ μαζί, είτε στο μέλλον είτε και τώρα, και να μην το έχω σκεφτεί. Λοιπόν, αυτά από εμάς. Όταν λέω εμάς, εννοώ εμένα και τον μπεμπάκο, ο οποίος είναι εδώ ακριβώς δίπλα και κοιμάται στο relax του. Μία του αρέσει αυτό, μία του αρέσει το πίσω. Είναι ανάλογα με τις μέρες στην αλήθεια, γιατί με ρωτάτε για το relax πώς μου φαίνεται κτλ. Και συγγνώμη και για το φόντο του relax από πίσω, αλλά είναι πάρα πολύ δύσκολο. Αυτό δεν σηκώνεται εύκολα το relax. Είναι αρκετά βαρύ και εμένα η μέση μου έχει ταλαιπωρηθεί πάρα πολύ το τελευταίο διάστημα και μετά την εγκυμοσύνη. Οπότε δεν μπορώ να το μετακινώ. Αυτά. Δεν πολύ λόγο άλλο. Θέλω οπωσδήποτε να μου γράψετε αυτά που σας είπα από κάτω, τις συμβουλές σας για την τσάντα. Και επίσης να με ακολουθήσετε στο Instagram. Μην το ξεχνάτε, εσείς έχετε Instagram να μπαίνετε. Έχουμε πολλούς διαγωνισμούς, τα λέμε καθημερινά εκεί και απαντώ και πιο γρήγορα στα σχόλια. Λοιπόν, θα σας δω πάλι στο επόμενο βίντεο, το οποίο ελπίζω να είναι την επόμενη Κυριακή. Σας φιλώ πάρα πολύ γλυκά. Γεια σας.